πρώτο έλεγχο που κάναμε, δείτε το βίντεο, δεν το πήρε με το αμάξι γιατί είχε κάποια θέματα. Στο δεύτερο αμάξι πήγαμε και το κλείσαμε. Να δείτε το βίντεο. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, ήρθαμε εδώ σε μια μάντρα να δούμε ένα αυτοκίνητο για ένα πελάτη στη Βέρεια. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ νοικοκύριο άνθρωπος. Έχει αυτό το πολύ ωραίο CLA Jaguar εδώ, BMW έχει ένα Stelvio, πάρα πολύ ωραίο. Και εμείς ήρθαμε να δούμε αυτό το Ford Edge, ένα τυρίο αυτοκίνητο. Το αμάξι είναι άβαφα τρακάριστο, είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, σε άριστη κατάσταση μπορούμε να πούμε. Δεν έχει ούτε και μια κρατσουνιά, λακκουβίτσα, τίποτα. Λάστιχα καινούρια. Ένα πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. ST Line. Και μέσα light φώτα. 116.000 χιλιόμετρα. Δερμαΐφασμα. Πάρα πολύ καλό. Σαν καινούριο είναι το αμάξι. Έχουν βάλει αυτά τα πατάκια. Έχει και τα μπροστινά τα εκεί πίσω στο καπό. Πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Ένα τέρας. Αυτά. Τώρα πάμε να δούμε άλλο ένα θηρίο. Έτσι σκεπασμένοι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.